Από πότε ισχύει το Fuel Pass? Το Fuel Pass προσπαθούν να ανοίξει από Δευτέρα. Μέχρι την 1η Απριλίου σίγουρα θα ανοίξει. Ναι. Έτσι ώστε να μπουν τα χρήματα πριν το Πάσχα. Αυτή η εβδομάδα είναι καθοριστική. Λοιπόν, ποιοι είναι οι δικαιούχοι? Να πούμε πρώτα ότι το Fuel Pass η αίτηση γίνεται στο κλασικό site το voucher gov.gr. Οι δικαιούχοι είναι όλοι σχεδόν. Έχουν εισοδηματικά κριτήρια. Η άγαμη είναι μέχρι 25.000 ευρώ. Μάλιστα. Η έγαμη είναι μέχρι 35.000 εισόδημα και προσαυξάνεται 5.000 ευρώ για το κάθε παιδί. Και οι μονογενειακές οικογένειες είναι έως 39.000 για το ένα παιδί. Συμπεριλαμβάνει δηλαδή το πρώτο παιδί. Μετά προσαυξάνεται κατά 5.000. Άμα έχουμε 200 αυτοκίνητα στο σπίτι, όχι, που λέει ο λόγος, ένα επιλέγεις. Δίκυκλο, τετράκυκλο. Αυτό που καίει περισσότερο. Τι θα βάλεις? Άμα έχεις κανένα παπάκι, το παπάκι θα βάλεις, ρε φίλε. Βάζεις το πρώτο, το ένα αυτοκίνητο. Τώρα, αν είναι 50-50, είναι η ερώτηση. Αν ένα ζευγάρι έχει 50-50 το αυτοκίνητο στην κυριότητά του. Πάλι, μία αίτηση. Η επιδότηση του Fuel Pass είναι ανά αυτοκίνητο. Ανά όχημα. Οπότε δεν παράνε και στα 2 ή στα 3. Ακριβώς. Ένα. Ναι. Μία έτσι. Τώρα, γιατί λεφτά μιλάμε περίπου? Συγγνώμη, Νικό. Ναι. Αν λοιπόν έχουν στην κατοχή του ένα ζευγάρι ο καθένας στο όνομα του από ένα αυτοκίνητο, τότε γίνονται 2 αιτήσεις. Είναι 2 ξεχωριστές αιτήσεις, γιατί μιλάμε ανά όχημα. 5 βήματα για την αίτηση. Πάρτε χαρτί και μολύβι. Ναι, το ποσό κυμαίνεται περίπου από 25 έως 60 ευρώ. Αν είναι μηχανή, μισό ρεζερβουάρ. Μισό ρεζερβουάρ το μήνα. Τους 2 αυτούς μήνες που υπάρχει στο κομμάτι της επιδότησης που έχει η κυβέρνηση επιδοτήσει. Έχουμε την είσοδο στο site, στο gov, στο voucher.gov.gr. Εκεί με κωδικούς τάξης. Βάζεις τους κωδικούς σου τάξης εκεί. Κάνεις επικαιροποίηση στο στοιχείο αν υπάρχει κάποια αλλαγή με τις ταυτότητες και όλα αυτά. Το ζητάει το σύστημα. Ακολουθεί, δεν είναι η διαδικασία. Και εκεί επιλέγεις αν θέλεις τα χρήματα να γίνουν με την ηλεκτρονική κάρτα η οποία θα σου σταλεί στο κινητό. Ναι. Και εκεί έχει τη μεγαλύτερη επιδότηση. Ή βάζεις τραπεζικό λογαριασμό IBAN για να κατατεθούν τα χρήματα στον τραπεζικό σου λογαριασμό. Αυτή είναι η όλη διαδικασία. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και μετά περιμένεις οριστική υποβολή και σου δίνει τα χρήματα. Ακριβώς. Εκείνη την ώρα γνωρίζεις, θα εντάξουν τα χρήματα. Να πούμε η διαφορά μεταξύ της ηλεκτρονικής κάρτας και του voucher. Η ηλεκτρονική κάρτα μπορείς να βάλεις βενζίνη και να την χρησιμοποιήσεις στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ταξί, λεωφορεία, οτιδήποτε. Ναι. Ωραία. Ενώ αν πάρουν τα χρήματα που είναι λιγότερα, είναι κατά 10 ευρώ λιγότερα, που μπουν στο τραπεζικό σου λογαριασμό, μπορείς να τα κάνεις ανάληψη και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις στο σούπερ μάρκετ. Είναι ανάλογα. Λίγα είναι τα χρήματα, αλλά μάζευε και ασυγερόγες. Ακριβώς. Δηλαδή, μισό ρεζερβουάρι κάποιες μετακινήσεις σε ευάλωτες οικογένειες είναι βάσανο. Η κυβέρνηση έχει δεσμευτεί ότι αν συνεχιστεί το συγκεκριμένο κομμάτι θα δώσει ξανά παράταση στο συγκεκριμένο. Ναι, εύχομαι αυτό το οποίο λένε. Μία τελειώνει ο πόλεμος, μία δεν τελειώνει. Ναι. Dealers πρέπει να είναι, παιχνίδι πρέπει να κάνουν. Πάνε να τελειώσει ο πόλεμος, πέφτει η τιμή, οικονομάνε κάποιοι. Πάνε να ανέβει ο πόλεμος, δεν βγάλανε 500 δις. Επειδή λέγοντας. 3 λεπτά πριν. 3 λεπτά πριν ανακοινωθεί, πριν ανακοινώσει ο πρόεδρος των ΗΠΑ ότι δίνει την πρώτη πενθήμερη παράταση. Άρα πάμε σε πιθανή εξομάλυνση. Ακριβώς. Έγιναν τεράστιες αγορές για τα συμβόλαια των πετρελαίων και μόλις ανακοινώθηκε αυτοί οι άνθρωποι σε όλο αυτό το γύρισμα κερδίσαν 500. Τζόγαραν στην πτώση της τιμής. Άρα μιλάμε για πληροφορία. Είπε σήμερα ότι δεν σκοπεύουμε να μείνουμε 1-2 χρόνια. Θα κάνουμε